Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κρεατόπιτα. Θα φτιάξουμε μια κρεατόπιτα με ένα ιδιαίτερο φύλλο, έτσι που θα μοιάζει πάρα πολύ με σφολιάτα. Θα έχει αρκετά φύλλα κάτω και αρκετά φύλλα επάνω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με το φύλλο. Έτσι, λοιπόν θα βάλουμε ένα φακελάκι ξερή μαγιά, 10 γραμμάρια ζάχαρη, 400 γραμμάρια νερό, ανακατεύουμε λίγο, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θα έχουμε ένα ζυμαράκι μαλακό, το οποίο όμως δεν θα κολλάει στα χέρια. Όπως είδατε δεν έχω βάλει λιπαρή ουσία ακόμα, ούτε το αλάτι, θα το βάλω τώρα. 10 γραμμάρια αλάτι. Εδώ έχω λιώσει 250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. Έτσι, στη σφολιάτα ξέρετε κανονικά μπαίνει μαργαρίνη. Τώρα όσες κυρίες ή κύριοι δεν το τρώνε, μπορείτε να βάλετε βουτυράκι. Θα πάρουμε από το βούτυρο, από την πλάκα αυτή που σας είπα, τα 250 γραμμάρια, μία πολύ καλή κουταλιά, έτσι. Λοιπόν, το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι 700 γραμμάρια. Ζυμώνουμε καλά να ενσωματωθεί. Πάμε να καθαρίσουμε λίγο τα τυχώματα. Είμαστε έτοιμοι. Θα σκεπάσουμε με μία πετσετούλα και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Εμείς τώρα θα κάνουμε μία προεργασία για να φτιάξουμε το κιμά. Η πίτα συγκεκριμένη μπορείτε να βάλετε και άλλα πράγματα, έτσι. Δεν χρειάζεται να βάλετε κρεατόπιτα, να την κάνετε με κρέας, με κιμά. Μπορείτε να την κάνετε με τυρί, μπορείτε να την κάνετε με σπανάκι. Λοιπόν, επανέρχομαι. Αφήσαμε το ζυμαράκι και ξεκουράστηκε. Το αφήσαμε τόσο όσο να κόψουμε τα λαχανικά. Κρεμμύδι, πιπεριά, μαϊντανό, έτσι. 10-15 λεπτά, 20. Το πολύ. Δεν θέλουμε να φουσκώσει, δεν μας ενδιαφέρει να φουσκώσει. Θα πάρουμε το ζυμαράκι και θα το χωρίσουμε σε 16 ίσα μέρη. Έτσι. Είναι περίπου 70 με 75 γραμμάρια το κάθε μπαλάκι. Έκοψα τα πρώτα μου 8 μπαλάκια. Εντάξει. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Το αλεύρι αυτό είναι εννοείται εξτρά. Ανοίγουμε λιγάκι. Ωραία. Λοιπόν, το πρώτο μας φύλλο είναι έτοιμο. Θα πάρετε ένα πιάτο, θα το αλείψετε με λίγο βούτυρο ή μαργαρίνη, ό,τι θέλετε εσείς. Θα κουμπίσετε το πρώτο φύλλο στο πιάτο και θα το αλείψετε με μαργαρίνη ή βούτυρο. Προσέχτε, δεν θέλω το βούτυρο να είναι λιωμένο, βλέπετε πως το έχω, είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Το πρώτο μας φύλλο είναι έτοιμο, το αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε το δεύτερο μπαλάκι. Το ανοίγουμε με τον ίδιο τρόπο. Τώρα αν είναι λίγο μεγαλύτερο ή λίγο λιγότερο δεν μας πειράζει, έτσι. Δηλαδή μην κάθεσετε να ευθυγραμμίσετε. Παίρνουμε το πιάτο και βάζουμε τη ζύμη μας ακριβώς επάνω από την άλλη.
και πιέζουμε λιγάκι για να κολλήσει το ένα φύλλο με το άλλο. Βάζουμε βούτυρο και σε αυτό. Δεν θέλει πάρα πολύ, θέλει τόσο ώστε να αληφθεί όλο το φιλαράκι. Το αφήνουμε και ανοίγουμε το επόμενο κομμάτι. Κάνουμε το ίδιο πράγμα μέχρι να τελειώσουμε και τα 8 μπαλάκια. Θα πάρετε τώρα το φιλαράκι αυτό το τελευταίο, θα το τραβάτε και θα το κλείνετε γύρω γύρω. Βλέπετε πως το κάνω. Τραβάτε και κλείνετε όλα τα φύλλα. Δεν είναι δύσκολο, το φύλλο είναι πάρα πολύ ευπλαστό. Αυτό είναι μια τεχνική για να μην κάθεστε να φτιάχνετε κανονική σφολιάτα. Η κανονική σφολιάτα γίνεται κανονικά με παγωμένο βούτυρο, με κατάψυξη, να το αφήνεις, να το κάνεις καμιά δεκαριά φορές. Έτσι γίνεται μια ωραία πιτούλα χωρίς να κάθεστε να περιμένετε και να δημιουργείτε χάσιμο χρόνου. Λοιπόν, όπως είναι, το σκεπάζετε με μια μεμβράνη και το βάζετε στο ψυγείο. Τα δύο φύλλα της φωλιάτας μας είναι έτοιμα. Εντάξει, τα έχω βάλει σε μεμβράνη. Το ένα είναι αυτό, το άλλο είναι αυτό. Τα βάζουμε στο ψυγείο ή στην κατάψυξη, ανάλογα που θέλετε, δεν παίζει ρόλο. Και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα να φτιάξουμε το κιμά. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε ελαιόλαδο, όχι πάρα πολύ, θέλουμε 30 με 40 γραμμάρια. Ανάβουμε τη φωτιά, θα βάλουμε 4-5 κρεμμύδια ψιλοκομμένα και θα τα αφήσουμε να σοταριστούν. 2 κόκκινες πιπεριές γλυκές, τις έχω ψιλοκόψει και αυτές μέσα. Λοιπόν, τα αφήσαμε τουλάχιστον 5 λεπτά να σοταριστούν. Αυτό για ένα φίλο μου. Είναι σιλικόνης. Σε κάποιο βίντεο κάποιος κύριος με ρώτησε, βάζεις, μου λέει, μεταλλικά κομμάτια σε τηγάνι, και του λέω όχι βέβαια. Απλά φαίνεται σαν σίδερα, αλλά δεν είναι. Λοιπόν, βάζουμε μισό κιλό κιμά. Κιμά μοσχαρίσιο. Τον εσωτάρουμε και αυτόν, γιατί θα βγάλει υγρά σίγουρα. Σε αυτό το σημείο εγώ θα βάλω 2 κουταλιές πάμπρικα, 2 κουταλιές της σούπας, για να γίνει κόκκινο. Πάμπρικα καπνιστή, έτσι, δίνει άρωμα και χρώμα. Εσείς τώρα, αν δεν θέλετε να βάλετε πάμπρικα, μπορείτε να βάλετε 1 κουταλιά της σούπας πελτέ. Θα βάλουμε αλάτι, πιπέρι. Θα συνεχίσουμε το σοτάρισμα. Σε αυτό το σημείο έχω ψιλοκόψει και μαϊντανό, βάζουμε και μαϊντανό. Και τώρα σοτάρουμε με συχνό ανακάτεμα τουλάχιστον για 5 λεπτά. Έτσι θέλουμε να ψηθεί καλά ο κιμάς μας. Μόλις ακούσετε τον ήχο αυτόν και βλέπετε δεν έχει πλέον υγρά καθόλου, έχουν φύγει. Θα κλείσετε τη φωτιά σας και θα αφήσετε να κρυώσει. Προσέξτε τώρα, αν έχετε χοντρό σκεύος, θα πρέπει να το βγάλετε το κιμά από εδώ για να κρυώσει πιο γρήγορα. Εμένα είναι πολύ λεπτό και δεν υπάρχει πρόβλημα. Αφήσαμε και πάγωσαν καλά τα φύλλα, ο κιμάς μας είναι έτοιμος. Οπότε τι θα κάνουμε τώρα, πάμε να ανοίξουμε φύλλο, έτσι, φύλλο που δεν θα είναι πάρα πολύ χοντρό, θα είναι τόσο ώστε να καλύψουμε το ταψί μας. Λοιπόν, βάλαμε αλεύρι στον πάγκο μας από κάτω, θα βάλουμε και από πάνω και πάμε τώρα σιγά σιγά να ανοίξουμε το φύλλο. Το φύλλο θα το ανοίξετε όσο είναι το ταψί και λίγο παραπάνω, έτσι. Εγώ έχω βάλει ένα πυρέξι μεγάλο, έτσι, 25x35, και θα το ανοίξω περίπου τόσο.
Ωραία. Θα πάρουμε τώρα το πυρέξ, θα βάλουμε το φύλλο και θα το ανοίξουμε. Μην το φοβάστε, το φύλλο είναι ελαστικό, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Θα δημιουργήσετε τώρα μία φωλιά για να μπορέσουμε να βάλουμε μέσα το κιμά. Μπήκε το φύλλο μας μέσα κανονικά. Θα βάλετε λίγο τυράκι. Έτσι μπορείτε να βάλετε γκούντα, ένταμ, ρεγκάτο, παρμεζάνα, ό,τι τυρί θέλετε εσείς. Αρκεί τα τυριά αυτά που βάζουμε να λιώνουν. Βλέπετε δεν έχει καθόλου υγρασία. Έχω τραβήξει όλη την υγρασία ούτως ώστε τώρα που θα ψήνετε να ψηθεί μόνο με το βούτυρο που υπάρχει ή τη μαργαρίνη που υπάρχει μέσα στο φύλλο μας. Έτσι, η μαργαρίνη που χρησιμοποίησα, επειδή μπορεί να σας φάνηκε πολύ, ή το βούτυρο, είναι περίπου 200 γραμμάρια. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ για σφολιάτα. Λοιπόν, θα απλώσουμε. Αφήνουμε στην άκρη και πάω να φέρω τώρα το άλλο φύλλο. Ανοίγουμε. Σε αυτό το σημείο ανάβετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι πάνω κάτω. Το ταψί θα ψηθεί χαμηλά. Αφού ανοίξαμε το φύλλο μας, πάμε τώρα, βάζουμε τυρί και από πάνω. Έτσι, το σύνολο των τυριών που έχω χρησιμοποιήσει είναι 300 με 400 γραμμάρια. Παίρνουμε το φύλλο μας, το ακουμπάμε. Και τώρα πλέον διορθώνουμε να πάει το φύλλο παντού. Με τη βοήθεια ενός μαχαιριού παίρνετε το κάτω φύλλο και το κλείνετε. Να δημιουργήσουμε μία φωλιά. Βλέπετε πως το κάνω. Πιέζω με το δάχτυλό μου το από πάνω φύλλο και σπρώχνω με το από κάτω. Έχουμε δημιουργήσει τη φωλιά μας. Φτιάχνουμε λιγάκι τώρα εδώ το γύρω γύρω. Εγώ του κάνω και μερικά σχεδιάκια, έτσι, για να βλέπετε, με μία τσατσάρακα την οποία την έχω μόνο για αυτό το λόγο, για σχέδια. Πιέζω και κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό, χτυπάω, αλήφω την πίτα μου, έτσι, μην το παρακάνετε, μην μου βάλετε πάρα πολύ, τόσο όσο. Ωραία. Και για όσους θέλουν μπορούν να βάλουν και λίγο σουσάμι. Πάμε για ψήσιμο, 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, χαμηλά το ταψί στην πρώτη σχάρα, γύρω στα 45 με 50 λεπτά. Να πάρει ένα ωραίο χρώμα, θα το δείτε. Η πίτα μας είναι έτοιμη. Απλά να σας πω ότι οι χρόνοι ψησίματος που δίνουμε πάντα σε κάποια συνταγή είναι ενδεικτική. Έτσι, εμένα μου πήρε 45-50 λεπτά. Εάν δείτε ότι σας αρπάει από πάνω, μπορείτε να βάλετε αλουμινόχαρτο, έτσι. Κοιτάξτε, έχει ψηθεί, έχει ξεκολλήσει από το πυρέξ. Τώρα θα την αφήσετε να κρυώσει λιγάκι για να μπορέσετε να την κόψετε. Λοιπόν, δεν ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!